Χρήστος Τσακαρούλης κοντά μας, προπονητής για τη λήξη της σεζόν έτσι για τον Ηλυσιακό και συνδέεται το όνομά σου με μια μεγάλη επιτυχία, με ένα κύπελο. Τα πρώτα συναισθήματα, Χρήστο. Τα συναισθήματά μου είναι καταπληκτικά, εννοείται. Θέλω να πω συγχαρητήρια στους παίχτες, γιατί όπως είπαμε και εμείς στα αποδυτήρια είμαστε καλύτερη ομάδα και πρέπει να το αποδείξουμε. Και από το πρώτο λεπτό οι παίχτες μπήκαν μέχρι την 90 και δείξαμε ότι είναι καλύτερη ομάδα και θα πέραμε το τρόπο, όπως και έγινε. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στην ομάδα του Ερωθέου για το καλό παιχνίδι που έπαιξε. Το γκολ στην αρχή μας βοήθησε πάρα πολύ και πήραν και οι παίχτες που δεν έχουν πάρει χρόνο συμμετοχής, γιατί πρέπει να παίξουμε και με μικρούς ψυχολογία. Και μας βοήθησε να παίξουμε το ποδόσφαιρο που έχουμε προπονηθεί όλη τη χρονιά και από τον κύριο Παπασπύρου. Ξανά θα δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά. Και τα καλύτερα για τον Ηλυσιακό πιστεύω έρχονται. Πώς αισθάνθηκες τώρα που ανέλαβες την ομάδα λίγους μέρες πριν τον τελικό, Χρήστο, είχες άγχος, ήταν κάτι πρωτόγνωρο νομίζω για σένα, έτσι δεν είναι? Εννοείται, είναι κάτι πρωτόγνωρο. Γιατί, να πούμε, είσαι γυμναστής. Ναι, λοιπόν, εγώ στην ομάδα ήμουν γυμναστής, προπονητής όλη τη χρονιά τον κύριο Παπασπύρου. Και σε αυτό να αξίζουν και τα εύσημα, έτσι, γιατί με τον κύριο Παπασπύρου η ομάδα έφτασε μέχρι εδώ. Οπότε δεν πρέπει να το ξεχνάμε, ούτε να το ξεχνάμε. Άγχος δεν είχα και σε αυτό με βοήθησαν πολλοί συνεργάτες, ο Χρήστος Σίτος, ο προπονητής των Φυλάκων, οι φυσικοθεραπευτές, αλλά και τα παιδιά. Είχαμε μια τρομερή συνεργασία όλη τη εβδομάδα με τα παιδιά. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί έπρεπε να με δουν και από ένα άλλο πρίσμα πλέον και αντικτός του γυμναστική του προπονητή και ανταποκριθήκανε επαγγελματικά, θα έλεγα, στο 100%. Οπότε, ό,τι άγχος και να υπήρχε την πρώτη μέρα, το εξαφανίσαμε αμέσως με το τέλος της προπόνησης. Χρήστο, δεν τελείωσε όμως η σεζόν ακόμα, έχετε ένα ακόμη μάτς. Εντός έδρας υποδέχεστε τη Θύελλα Καμαρίου για να κλείσει και η χρονιά στη Γάμα Εθνική. Τι να περιμένουμε τώρα από τον Ηλυσιακό σε αυτό το μάτς? Να κλείσει τη χρονιά με νίκη και με αξιοπρέπεια. Άρα φαντάζομαι θα κάνετε κάλεσμα στον κόσμο, έτσι θα είναι γιορτή για τον Ηλυσιακό αυτό το μάτς. Να πανηγυρίσουμε την κατάκτηση του κυπέλου με όσο περισσότερο κόσμο δικό μας μπορούμε και να κλείσουμε τη σεζόν με νίκη και όπως αρμόζει τον Ηλυσιακό.